Στις 30 Ιανουαρίου του 1923 υπογράφτηκε η συνθήκη που αφορά την ανταλλαγή ελληνικών και τουρκικών πληθυσμών. Χάρη στην ελληνική επιμονή, η Τουρκία αναγκάστηκε τελικά να δεχτεί πίσω 450.000 μουσουλμάνους που κατοικούσαν στην ελληνική επικράτεια προκειμένου να ελευθερωθεί χώρο στην Ελλάδα για τη φιλοξενία 1 εκατομμυρίου και πλέον προσφύγων. Οι συζητήσεις κράτησαν από τον Νοέμβριο του 1922 μέχρι τον Ιούλιο του 1923. Με τη συνθήκη και τις συμφωνίες, τις δηλώσεις και τα πρωτόκολλα που τις συνόδευαν υπογράφτηκαν. Από 1η Μαΐου 1923 αποφασίζεται η υποχρεωτική ανταλλαγή των Τούρκων υπηκόων ελληνικού Ορθοδόξου δόγματος και των Ελλήνων υπηκόων μουσουλμανικής θρησκείας. Στην ανταλλαγή αυτή, με αναδρομική ισχύ, θα συμπεριληφθούν και όσοι Έλληνες ή Μωαμεθανοί έχουν ήδη μεταναστεύσει οποτεδήποτε από τον Οκτώβριο του 1912 και εξής. Η κινητή περιουσία θα μπορεί να εξέλθει αδασμολόγητα από τη χώρα μαζί τους. Η ακίνητη περιουσία, καθώς θα εγκαταλείπεται, θα απογράφεται, θα εκτιμάται και θα ρευστοποιείται από τη Μεικτή Επιτροπή. Με ξεχωριστή ελληνοτουρκική σύμβαση που συμφωνήθηκε απευθείας μεταξύ Βενιζέλου και Ινωνού στις 30 Ιανουαρίου 1923, διευθετήθηκε το ζήτημα της ανταλλαγής των πληθυσμών. Περίπου 1.300.000 Έλληνες εγκατέλειψαν τις εστίες τους πριν ή μετά τη σύμβαση από το 1912 έως το 1925 και έγιναν πρόσφυγες στην Ελλάδα και περίπου 500.000 Τούρκοι ακολούθησαν τον αντίστροφο δρόμο. Καταρχήν, κάθε πρόσφυγας θα λαμβάνει περιουσία ίσης αξίας με την περιουσία που εγκατέλειψε. Η αποτίμηση της συνολικής αξίας των εγκαταλελειμμένων περιουσιών σε αμφότερες τις χώρες θα συνιστά κρατικό χρέος μεταξύ της Τουρκίας και της Ελλάδος. Όσοι εξαιρούνται της υποχρεωτικής ανταλλαγής είναι ελεύθεροι αν το επιθυμούν να μεταναστεύσουν. Εξαιρούμενοι θεωρούνται α. Οι Έλληνες οι εγκατεστημένοι στην Κωνσταντινούπολη πριν τις 30 Οκτωβρίου 1918 και β. Οι Μωαμεθανοί κάτοικοι της Δυτικής Θράκης. Ο όρος της εξαίρεσης που αφήνει ημιτελή την ανταλλαγή κατά 635.000 πρόσφυγες προέκυψε λόγω των δυσκολιών ρευστοποίησης. Στην περίπτωση των εγκαταστημένων στην Κωνσταντινούπολη Ελλήνων, η ρευστοποίηση των περιουσιών που θα εγκαταλείπονταν επρόκειτο να δημιουργήσει χρέος πολλών εκατομμυρίων δολαρίων. Έτσι λοιπόν έγινε ένας συμβιβασμός που θα επέτρεπε σε αυτούς, καθώς και στους Μωαμεθανούς της Δυτικής Θράκης, να μην μετακινηθούν. Ο μηχανισμός που δημιουργήθηκε για να ασχοληθεί με αυτούς τους 2 εκατομμύρια ανθρώπους είχε 2 σκέλη. Το ένα ήταν η Μεικτή Επιτροπή που λειτουργούσε με 11 υποεπιτροπές έχοντας να διαχειριστούν τις υποθέσεις 450.000 Μωαμεθανών και 150.000 Ελλήνων που βρίσκονταν ακόμα στην Ανατολία. Το άλλο σκέλος, η Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων, είχε αναλάβει να βοηθήσει στην αποκατάσταση όλων των Ελλήνων προσφύγων συμπεριλαμβανομένων των 150.000 που ακόμα αναμένονταν. Λόγω του κορεσμού της Ελλάδας σε πρόσφυγες, η αποχώρηση των Μωαμεθανών από την Ελλάδα θα προηγείτο κατά 6 μήνες της αντίστοιχης αποχώρησης των Ελλήνων από τη Μικρά Ασία. Οι οικογένειες των μουσουλμάνων, μαζί με τα νοικοκυριά και τα κοπάδια τους, ταξίδεψαν προς τα διάφορα λιμάνια της Μυτιλήνης, όπου τους περίμεναν μικρά τουρκικά ατμόπλια. Στο Αϊβαλί, το σταθμό εισόδου, διερμηνείς που μιλούσαν τη γνωστή τους ελληνική και την άγνωστή τους τουρκική γλώσσα, τους τοποθετούσαν σε προσωρινά σπίτια. Μέχρι την 1η Μαΐου του 1924 είχαν μεταφερθεί 250.000 μουσουλμάνοι. 8 μήνες αργότερα, η ανταλλαγή των πληθυσμών είχε ολοκληρωθεί. Περίπου 1.300.000 Έλληνες εγκατέλειψαν τις εστίες τους και έγιναν πρόσφυγες στην Ελλάδα. Περίπου 500.000 Τούρκοι ακολούθησαν τον αντίστροφο δρόμο. Τώρα πια, η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη περιβάλλονταν από κάμπους γεμάτους με αντίσκηνα. Θύμιζαν κλασικές γραβούρες πολιορκημένων πόλεων.
Πολιορκητής όμως εδώ ήταν η πείνα.